ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία και θέλω να τονίσω ότι η οργάνωση που επέδειξαν σήμερα από την αρχή, από το ζέσταμα που βγήκαμε, πραγματικά ήταν σε πολύ υψηλό επίπεδο και πιστεύω ότι τέτοιες προσπάθειες αξίζει να τις επισημαίνουμε γιατί βοηθάνε πάρα πολύ στο να ανεβαίνει ποιοτικά το άθλημα το οποίο υπηρετούμε. Τώρα, όσον αφορά το παιχνίδι, εμείς πληρώσαμε τα λάθη που κάναμε στο τρίτο δεκάλεπτο. Δώσαμε πολλά εύκολα lay-up σε μια ομάδα που αρέσκεται να τρέχει. Καταφέραμε να μαζέψουμε το παιχνίδι στο τέταρτο δεκάλεπτο, αλλά και πάλι θεωρώ ότι παίξαμε πιο πολύ με την καρδιά εκεί που έπρεπε και όχι με το μυαλό. Είχαμε την ευκαιρία να πάρουμε το παιχνίδι, όχι μόνο στο τελευταίο σουτ και πιο πριν, αλλά κάποιες επιλογές μας ήταν τραβηγμένες. Δεν ήταν μέσα από το πλάνο που έχουμε για συγκεκριμένες καταστάσεις. Πιστεύω ότι αυτό μας οδήγησε στην ήττα. Ακόμα είναι αρχή, είναι πρώτη αγωνιστική. Όλες οι ομάδες πιστεύω ότι ψάχνουν να βρουν τις ισορροπίες τους. Είμαστε μια ομάδα που έχουμε κάνει 5 προσφύγες και χρειαζόμαστε λίγο χρόνο για να δεθούμε και για να μάθουμε λίγο ένα στο παιχνίδι του άλλου. Πιστεύω ότι ο χρόνος λειτουργεί υπέρ μας και στις επόμενες αγωνιστικές θα παρουσιαστούμε καλύτερα. Αν μου επιτρέπετε, coach, είπατε ότι βάλατε μια 5 πρόσωπα στην ομάδα σας. Ποιοι είναι οι στόχοι αυτής της ομάδας για την χρονιά και πώς βλέπετε το πρωτάθλημα του Βορείου Ομίλου της Β' Εθνικής φέτος που δεν υπάρχει ξεκάθαρο φαβορί? Θεωρητικά, έτσι. Ναι, επειδή και πριν 2 χρόνια ήμασταν στη Β' Εθνική και πέρσι παρακολουθούσα το πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, θεωρώ ότι φέτος είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό και από πέρσι και από πρόπερσι. Θεωρώ ότι δεν θα υπάρχουν εύκολα παιχνίδια για κανέναν, ακόμα και για τις ομάδες που τώρα είναι τα θεωρητικά φαβορί. Πιστεύω ότι θα υπάρξουν πολύ δυνατές έδρες όπως αυτή που αγωνιστήκαμε εμείς σήμερα. Πιστεύω ότι πολύ δύσκολα από εδώ μέσα θα περάσει ομάδα. Τώρα, όσον αφορά τους στόχους, μπορεί αυτό να φαίνεται λίγο καθημερινό και να τα ακούμε συνέχεια, αλλά εμείς το κάνουμε εδώ και 2 χρόνια. Δεν βάζουμε στόχους μακροπρόθεσμους, προσπαθούμε να πείσουμε τα παιδιά με το που τελειώνει το μάτς Κυριακής. Δευτέρα να καθαρίζουμε το μυαλό μας και Τρίτη να μπαίνουμε με μοναδικό στόχο του μάτς Κυριακής. Είναι διπλωματική απόφαση. Είναι διπλωματική. Όχι, είναι ρεαλιστική. Θέλω να πω ότι κανένας από τη διοίκηση δεν ήρθε να πει σε αυτή την ομάδα θέλουμε να βγεις πρώτος, τρίτος, πέμπτος, δέκατος. Κανένας. Και αυτό είναι προς τιμή τους γιατί θεωρώ ότι αυτός είναι ο τρόπος για να δουλεύει μια ομάδα. Κύριε Ζωτός. Καλησπέρα και από μένα. Να δώσω και εγώ συγχαρητήρια από τη μεριά μου στην ομάδα της Εξάρτησης και στον coach. Μια ομάδα δουλεμένη που ήξερε τις ζητήσεις στο επίπεδο. Κάθε πρεμιέρα είναι δύσκολη. Πόσο μάλλον σε αυτό το επίπεδο των κατηγοριών δεν υπάρχει πληροφόρηση, μόνο αποσπασματικές πληροφορίες ο ένας προς τον άλλον το τι είναι μια ομάδα. Οπότε ουσιαστικά η πρώτη αγωνιστική είναι στο άγνωστο, γενικά οι πρώτες αγωνιστικές είναι στο άγνωστο, σε ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, όπως είπε ο συνάδελφος. Με πολλές καλές ομάδες, με φιλοδοξίες. Μία από αυτή είμαστε κι εμείς. Θέλουμε να τερματίσουμε εμείς ψηλά, θέλουμε να είμαστε πρωταγωνιστές. Δεν θέλω να κρυφτώ, ούτε φοβάμαι να το πω. Εμείς είμαστε μια ομάδα που της αρέσει να πιέζει και να τρέχει στο γήπεδο. Όσες φορές το καταφέραμε αυτό, δημιουργήσαμε αναστάτωση στον αντίπαλο, φύγαμε μπροστά. 2-3 φορές φύγαμε μπροστά στο σκορ. Ωστόσο, ήμασταν πάρα πολύ επιπόλοι, εξαιρετικά επιπόλοι. Πρέπει να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Γιατί είναι ένα κομμάτι που είναι το όπλο μας και δεν πρέπει να γίνει μπούμερανγκ σε εμάς. Ουσιαστικά, εμείς βάλαμε την αντίπαλη ομάδα στο παιχνίδι με τις κακές μας επιλογές. Περίπου 8 φορές μας έφυγε η μπάλα μέσα από τα χέρια σε τελείωμα. Θεωρείτε ότι όλο αυτό που έρχεται από το άκρος πρεμιέρας ή δεν θεωρείτε ότι υπάρχει? Όχι, αυτά εγώ δεν τα εξετάζω. Κάθε αθλητής ετοιμάζεται ψυχολογικά, σωματικά για να είναι έτοιμος σε κάθε παιχνίδι. Αυτό για μένα δεν υπάρχει το άγχος της πρώτης αγωνιστικής. Δηλαδή θα πάμε μετά στο άγχος της δεύτερης αγωνιστικής και πάει λέγοντας. Δεν υπάρχει. Είναι μια πρεμιέρα, θες να ξεκινήσεις θετικά, πόσο μάλλον όταν είσαι στο γήπεδο σου, σε έναν ίδιο κόσμο. Τον ευχαριστούμε για τη συμπαράστασή του. Δουλειά, το επόμενο παιχνίδι, ξεκινάμε να δουλεύουμε με τους γείτονες το Αγρίνιο. Έχει δρόμο πολύ το πρωτάθλημα, είναι 30 αγωνιστικές. Περίπου οι πληροφορίες αυτή τη στιγμή που έχουμε είναι τουλάχιστον 8-9 ομάδες που είναι ανταγωνιστικές, είναι πάρα πολύ καλές και ίσως βγουν και στη διάρκεια και περισσότερες. Εμείς ποντάρουμε το ότι όπως και πέρυσι
είμαστε μια ομάδα που έχει συνέχεια, έχει συνέπεια, δουλεύουμε καθημερινά μέσα στο γήπεδο και σε τέτοια πρωταθλήματα είναι πολύ σημαντικό να έχει διάρκεια. Θέλουμε να βάλουμε στοιχεία στο παιχνίδι μας που έχουμε βάθος στον πάγκο. Απόδειξη σήμερα ότι όσες φορές έγινε ένα συμμάχης ο Μπουτζογιάννης από το παιχνίδι, αυτομάτως έκανε αρκετά σε ποιότητα η ομάδα. Εμείς έχουμε πολύ μεγάλο βάθος, θέλουμε αυτό το πράγμα να το βάλουμε στο παιχνίδι μας, να είναι υπέρ μας. Θέλουμε να δουλεύουμε στα κόκκινα και άμυνα και επίθεση. Έχουμε δουλίτσα, είμαστε όλα καλά, είμαστε υγιείς, προχωράμε. Λίγο πολύ θα πω αυτά που είπε και ο coach, καλησπέρα και από μένα συγγραφέα και στα παιδιά. Όταν ήρθαμε στο Μεσολόγγι, γνωρίζαμε ότι ήταν μία από τις πιο καυτές εισαγωγικά έδρες της Β' Εθνικής. Όπως σε κάθε παιχνίδι ήρθαμε για να κερδίσουμε. Από εκεί και πέρα το παιχνίδι χάθηκε σε κάποιες λεπτομέρειες. Χάσαμε, δεν πειράζει, το κεφάλι ψηλά, συνεχίζουμε για το επόμενο. Η στόχη της ομάδος είναι να βλέπει κάθε παιχνίδι όπως είπε ο coach ξεχωριστά και να κερδίζει το κάθε παιχνίδι. Αν μπορούμε να τα κερδίσουμε όλα τα επόμενα, θα ήταν ευχής έργο. Καλησπέρα και από μένα. Με πόση χαρακτήρα στην ομάδα της Ξάνθης, ήταν αγωνιστική. Περιμέναμε θα ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Πόσο μάλλον όταν ξεκινάμε στο γήπεδό μας και θέλουμε να ξεκινήσουμε την καινούργια χρονιά με νίκη. Εγώ νομίζω ότι ελέγχαμε το παιχνίδι όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Στο τέλος κάναμε κάποια λάθη, χάσαμε νομίζω τη συγκέντρωσή μας και έτσι βάλαμε τη Ξάνθη πάλι μέσα στο παιχνίδι. Πρέπει να μάθουμε τα λάθη μας, να γίνουμε καλύτεροι, αρχή είναι, όπως είπε και ο coach. Έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι στην επόμενη αγωνιστική και ευελπιστώ και πιστεύω ότι μέρα με τη μέρα θα γινόμαστε ακόμα καλύτεροι γιατί έχουμε πολύ καλή ομάδα, καλούς παίκτες. Απλά να μείνουμε συγκεντρωμένοι και να κάνουμε αυτά που μπορεί ο καθένας. Να ρωτήσω κάτι τον κύριο Ζουντό. Για 35 λεπτά ο Χέλμος Τρικούπης διατηρούσε μια διαφορά 10 με 13 πόντους. Ναι. Στο τελευταίο πεντάλεπτο αυτή η διαφορά μειώθηκε, έφτασε στο καλάθι. Δεν ξέρω, υπάρχει μια καθίζηση υπήρξε για τον ομάδα του Χέλμος Τρικούπη. Τελικά το παιχνίδι κρίθηκε σε ένα σουτ, το μανταλάκι. Εκεί ήταν μια προσεγμένη άμυνα, αυτό που είδα εγώ από εσάς, πάνω στον καλύτερο παίκτη θα έλεγα της Ασπίδας. Δεν ξέρω ποιες ήταν οι οδηγίες σε εκείνη την τελευταία φάση. Εντάξει, να παίξουμε όπως είναι τις τελευταίες μας επιθέσεις, να παίξουμε χωρίς βοήθεια, όλες είναι αλλαγές. Δεν είμαι από τους προπονητές που κάνουν φάουλ για να τους οδηγώσω πολλές. Μου αρέσει να παίζω άμυνα. Εντάξει, στο τέλος θα μπορούσαμε και να χάσουμε λίγο έτσι όπως έγινε. Εντάξει, είναι ένα παιχνίδι που στο τέλος θα μπορούσαμε πραγματικά να το χάσουμε, ωστόσο η καθίζηση ήταν επιπολαιότητα. Δεν ήταν, δηλαδή δίναμε την μπάλα στον αντίπαλο ή κάναμε πολύ κακές επιλογές. Δεν ήταν θέμα δηλαδή το ότι σωστά, απλά χάσαμε το ένα σουτ καλό αυτό. Εντάξει, είναι θέμα συγκέντρωσης. Δηλαδή, για παράδειγμα, ξεκινάμε το παιχνίδι, είχαμε κάποιες οδηγίες όσον αφορά την άμυνα. Και μια αστοχία και στις βολές. Εντάξει, δεν είναι οκ. Το shoot θα πει, εγώ δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Εγώ μπαίνω στη διαδικασία της συγκέντρωσης. Από τη στιγμή που ξεκινάμε ένα παιχνίδι, είμαστε ξεκούραστοι. Το έχουμε συζητήσει όλη τη βδομάδα και με το που ξεκινάει το παιχνίδι, κάνουμε στις 3 πρώτες άμυνες, 3 λάθος άμυνες σε σχέση με αυτό που είχαμε δουλέψει και είχαμε πει, δείχνει ότι δεν είμαστε συγκεντρωμένοι, ότι είμαστε επιπόλαιοι. Ότι, λίγο, επειδή το λέω και ακούγεται και υπάρχει μεγάλος ενθουσιασμός στην πόλη, καμιά φορά αυτό γυρίζει μπούμερανγκ και αισθανόμαστε λίγο καλύτεροι ίσως από αυτό που είμαστε. Εγώ είμαι της φιλοσοφίας κάθε στιγμή ο οποιοσδήποτε πρέπει να αποδεικνύει αν είναι καλός. Δεν έρχεται τίποτα μόνο του, θέλει μεγάλη προσπάθεια. Το μεγάλο πλεονέκτημα πιστεύετε για την ομάδα σας φέτος είναι το βάθος στον πάγκο? Γιατί είδαμε πολλά παιδιά που ήρθαν από το πάγκο και δώσανε καθοριστικές λύσεις. Δεν υπάρχουν. Είναι δύσκολες σε αυτό το επίπεδο των ομάδων να βρίσκεις τόσο μεγάλο βάθος. Δηλαδή, ακόμα και ο 10ος μας παίκτης μπορεί να ξεκινήσει πεντάδες, μπορεί να είναι πρωταγωνιστής, μπορεί να είναι ένα σκόρερ, μπορεί. Είναι δύσκολο το εγχείρημα. Πρώτη φορά το κάνω. Μου αρέσει να παίζω με τον εαυτό μου. Συνήθως για να έχει ηρεμία ο προπονητής, λέγει 7-8 παίκτες, 2-3 που είναι καλοί, δεν το ξέρουν και πάει λέγοντας.
Ωστόσο, μου αρέσει, έχω κάνει πολλά, θέλω να δω και αυτό που μπορώ να κάνω.